Το ενδιαφέρον των φίλων του ποδοσφαίρου είναι επικεντρωμένο στο στάδιο της Νέας Φιλαδελφίας, όπου θα διεξαχθεί ο τελικός δια Δευτέραν συνεχή περίοδο μεταξύ των λαοφιλών ομάδων του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ. Ο Λεσάνων για την ομάδα του ΠΑΟΚ, η οποία τύπης είναι γηπεδούχος σήμερα, ξεκινά με τερματοφύλακα τον Στέφα, στα άκρα της άμυνας τους Γούναρη και Ιωσήφιδη, στο κέντρο της αμήνης τους Τσιλιγκυρίδη και Πέλιο, στην μεσαία γραμμή τους Τερζανίδη, Σαράφη και Κούδα και στην επίθεση τους Παρίδη, Ασλανίδη και Αποστολίδη. Το παιχνίδι άρχισε, Βιέρα στην εκτέλεση αυτού του φάουλ, μια μπροστινή παλιά, η κεφαλιά που γίνεται από τον Περσίδη, μπλοκάρει σταθερά ο Στέφας. Λάθος του Ιωσήφιδη, η συνέχεια από τον Λοσάντα και τον Τριαντάφυλλο που από πολύ κοντά ανοίγει το σκόρι στο 20 λεπτό, γράφοντας το 1-0. Ήταν ένα τραγικό λάθος του Κώστα Ιωσήφιδη, μετά τη μεταβίβαση που του έγινε από τον τερματοφύλακά του, επωφελήθηκε ο Γκαϊτατζής, τροφοδότησε τον Λοσάντα και ο Ολυμπιακός με το κοντινό πλασέ του Ιβ Τριαντάφυλλου ανοίγει το σκορ. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 1-0, ενώ ο ΠΑΟΚ περνά αμέσως μπροστά. Τροφοδοτείται ο Ασλανίδης, σουτάρει, μπλοκάρει ο Πουπάκης με διπλή προσπάθεια και η άμεσος αντίδραση της ομάδας της Θεσσαλονίκης δεν φέρει αποτέλεσμα. Και πάλι οι παίκτες του ΠΑΟΚ κόβουν, τροφοδοτούν τον Κούδα, αυτός κεφαλιά μεταβίβαση, ευκαιρία για τον Ασλανίδη, εκπληκτική η απόκρουση του Πουπάκη, Κούδα στη συνέχεια, γρήγορο ποδόσφαιρο και από τις δύο ομάδες. Κούδας πολύ ωραία αλλάζει την μπάλα με τον Τερζανίδη, έτοιμος για ένα σουτ ακόμη ο Ασλανίδης. Ο Παρίδης δέχεται την μπάλα, την αφήνει για τον Τερζανίδη. Ο Τερζανίδης ελύσεται πολύ ωραία, ελευθερώνεται από δύο αντιπάλους. Στα αριστερά τώρα η μπάλα στον Ασλανίδη, ωραίο το σουτ και η μπάλα έξω για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Τελευταίες στιγμές του ημιχρόνου, η εκτέλεση του πρώτου ημιχρόνου, η εκτέλεση του φάουλ, ο Κούδας και ο Ασλανίδης στο σημείο εκτελέσεως του φάουλ. Στρώνει ο Κούδας τον Ασλανίδη, σουτάρει αυτός, η μπάλα αποκρούεται από τον τείχος των αμυνόμενων του Ολυμπιακού. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ διαμαρτύρονται ότι χτύπησε σε κάποιο χέρι. Ο διαιτητής υποδεικνύει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Η σέντρα τώρα από τον Τερζανίδη, η απόκρουση από τον Γκλέζο με το κεφάλι, η ολοκλήρωση της αποκρούσεως αυτής από τον Αγγελή, η σέντρα του Κούδα, ο Πουπάκης που σηκώνεται, διώχνει την μπάλα, επιμένουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ και αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός σώζεται από το τέρμα της ισοβαρίσεως, καθώς η μπάλα προσκρούει στην αριστερά δοκόν του Πουπάκη, ολοκληρώνει την απόκρουση ο Γκλέζος σε πλάγιο out. Τροφοδοτείται ο Κούδας φεύγει πάρα πολύ ωραία, βρίσκει τον Αποστολίδη που σουτάρει δυνατά, ο Πουπάκης αποκρούει σε κόρνερ. Με κεφαλιά ψαράκι κόβει ο Πέλιος, ο Κούδας επιχειρεί ατομική με τοπική επίθεση, παρακολουθείται από τον Γκλέζο, κάνει πολύ ωραία παλιά στον Παρίδη που με αριστερό σουτ ισοφαρίζει στέλνοντας την μπάλα στα δίκτυα. Ξαναβλέπουμε τη φάση, ο Βραχής όμως κυνηγός του ΠΑΟΚ βρέθηκε σε εξαιρετική θέση για σουτ, πραγματοποίησε ένα καλοζυγισμένο σουτ και με το αριστερό πόδι έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Πουπάκη για να κάνει στο 50 λεπτό το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-1. Μπροστινή παλιά του Αγγελή, προς στιγμήν οι παίκτες του ΠΑΟΚ και πάλι οι Ολυμπιακοί με τον Λοσάντα. Κρητικόπουλος, γονατική ευκαιρία, η μπάλα στα δίχτυα όχι, η μπάλα κόβεται την τελευταία στιγμή. Ξαναβλέπουμε εδώ τη φάση επί της γραμμής του τέρματος, η μπροστινή παλιά που έγινε στον Κρητικόπουλο, τέτα αυτός με τον Στέφα που πραγματοποίησε έξοδο και σαν απομηχανής θεός ο Πέλιος σώζει επί της γραμμής και αποτρέπει το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-2 και ο Πέλιος εκτελεί προς τον Αποστολίδη. Αποστολίδης αφήνει δεξιά στον Τερζανίδη που πιάνει ένα εκπληκτικό, ένα πάρα πολύ ωραίο και δυνατό σουτ. Η μπάλα παίζεται από τον Αγγελή τώρα, σέντρα του Αγγελή, απόκρουση της μπάλας από τον Γούναρη αλλά με το χέρι και ο κύριος Μπίλερ κατευθύνεται στο σημείο, δείχνει να κατευθύνεται, ναι αυτό κάνει τώρα, κατευθύνεται στο σημείο του πέναλτι
Καταλογίζοντας λοιπόν πέναλτι υπέρ του Ολυμπιακού με τη σέντρα του Αγγελή που ξαναβλέπουμε, ο Γούναρης έπεσε και με το αριστερό χέρι απέκρουσε την μπάλα για να υποδείξει αμέσως το πέναλτι ο διαιτής παρά τις αρχικές διαμαρτυρίες των παικτών του ΠΑΟΚ. Έτοιμος ο Πέτρος Καραβίτης για την εκτέλεση του πέναλτι. 1-1 το αποτέλεσμα. Ο Καραβίτης λοιπόν, ο Στέφας φεύγει, αποκρούει σωτήρια για τον ΠΑΟΚ. Η φάση συνεχίζεται με το πλάγιο out και ο τερματοφύλαξ του ΠΑΟΚ, ο Στέφας, δίνει λύση, πραγματοποιεί μια σωτηρία αναπόκρουση. Το παιχνίδι έχει προσλάβει πλέον εξαιρετικό ενδιαφέρον, υπάρχει μεγάλη ένταση, είναι οι φάσεις οι οποίες διαδέχονται η μία την άλλη και τώρα ο κύριος Μπίλερ και πάλι στο σημείο του πέναλτι από την απέναντι πλευρά. Είδαμε προηγουμένως τον Μπαρίδη που δέχτηκε την μπάλα και μπήκε στην περιοχή του Ολυμπιακού να μαρκάρεται κατά αυτόν τον τρόπο που δικαίως υποχρεώνει τον διαιτητή του αγώνος να δείξει και πάλι το σημείο του πέναλτι και η ευκαιρία τώρα στον ΠΑΟΚ για να προηγηθεί. Οι τελευταίες υποδείξεις του διαιτητή, λίγα μέτρα φόρα από τον Ασλανίδη και το 2-1 για τον ΠΑΟΚ είναι γεγονός από το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Αχιλλέα Ασλανίδη. Ό,τι δεν πέτυχε ο Ολυμπιακός λίγα λεπτά πριν το επιτυγχάνει τώρα ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ ευστοχεί από τα 11 βήματα με τον Αχιλλέα Ασλανίδη. Ξαναβλέπουμε εδώ, είχε πάρει λίγα μέτρα φόρα, έπεσε ο Πουπάκης στην αριστερή γωνία του. Οι πανηγυρισμοί στις εξέδρες από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Η σέντρα τώρα που πραγματοποιείται από τον Καραβίτη, κεφαλιά του Κρητικόπουλου και ο Ολυμπιακός πολύ γρήγορα αλλάζει τα πράγματα, ισοφαρίζει, κάνει το 2-2. Ένας τελικός που τα έχει όλα, φίλοι και φίλες, ένας τελικός με 4 μέχρι στιγμής γκολ. Οδηγούμεθα λοιπόν εις παράταση. Ο κύριος Μπίλερ σημειώνει το τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Οι 22 πρωταγωνιστές καλούνται να χτυπήσουν τα πέναλτι. 2-2 έληξε η κανονική διάρκεια. Το πρώτο πέναλτι από τον Ολυμπιακού. Τους βολές του Παπαδημητρίου και 1-0 υπέρ του Ολυμπιακού. Παίρνει χώρα και ο Σαράτης. Σουτάρει 1-1 το σκορ. Το πέναλτι για λογαριασμό Ολυμπιακού θα το χτυπήσει ο Πουπάκης. Παίρνει χώρα ο Πουπάκης και δίνοντας έτσι την ευκαιρία στον ΠΑΟΚ να πάρει το προβάδισμα. Παίρνει χώρα ο Παρίνης, σουτάρει και θα γελάει τον Πουπάκη γράφοντας το 2-1. Σειράζουν τώρα οι παίκτες του Ολυμπιακού και παίρνει χώρα ο Περσίδης. Παίρνει το μπάλα out και σκόρμα το σειράζει και έτσι ο ΠΑΟΚ κατά πάσα πιθανότητα είναι σίγουρος κυπελούχος. Παίρνει χώρα ο Κούνας. Σουτάρει και ο Πουπάκης αποκρούει και το σκορ παραμένει 2-1. Και τώρα ο Γλέγος παίρνει χώρα. Ετοιμάζεται να σουτάρει, παίρνει χώρα. Σουτάρει και φέρνει την μπάλα στα δίκτυα. 2-2 το σκορ. Παίρνει χώρα ο Αναστασιάδης. Σουτάρει και φέρνει την μπάλα στα δίκτυα γράφοντας το 3-2. Ο Σιώκος του Ολυμπιακού ετοιμάζεται να χτυπήσει αυτό το πέναλτι, το τελευταίο πέναλτι του Ολυμπιακού. Στέλνει την μπάλα στα δίκτυα γράφοντας το 3-3. Παίρνει τώρα ο Αποστολίνης. Σουτάρει και χαρίζει στον ΠΑΟΚ το κύπελλο. Αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ άξιος κυπελούχος αφού στα πέναλτι ενίκησε 4-3 τον Ολυμπιακό. Έτσι ο Ολυμπιακός θα εξοπλίσει πάλι το φουτμπολ στο κύπελλο των τριών. Ο ΠΑΟΚ άξιος κυπελούχος θα πάει το κύπελλο στο βορρά και θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στην διοργάνωση του κυπέλλου κυπελούχων ύστερα από την θαυμάσια και αγωνιστική των 24 παλικαριών του που γονίστησαν σήμερα και κέρδισαν το κύπελλο Ελλάδος.